ησυχία τα μάτια στον καθηγητή. Το βλέμμα μας γυρνούσε πονηρά στη διπλανή. Χαρτάκι διπλωμένο στο σωλήνα του στυλό και όλη η τάξη ανέμενε ένα αφήσιμα κρυφό. Και κάποιος πεταγόταν και έβγαζε μια κραυγή. Τι ήταν αυτό και γύριζε να δει ποιος είναι εκεί. Σκυμμένοι στα τετράδια γελούσαμε κρυφά κι αγάλιαζε η ψυχή μας απ' την πολύ χαρά. Φώναζε ο καθηγητής, ποιος κάνει φασαρία, κι απλώνονταν στην αίθουσα μια ένοχη σιωπή. Κανείς δεν είχε ακούσει, κανείς δεν είχε δει και ένα φυσοκάλαμο κρυβόταν στη στιγμή. Πόσο μικρά μας φαίνονταν